Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα παίξουμε GTA 5. Θα κάνουμε ένα παιδιά, γκλιτσάκι. GTA 5. Όχι GTA 4, 5. Ρε βλάκι, στον κλείδι θα κάνουμε, είπαμε. Τελειώνεται. Απλά να τους σκοτώσουμε. Τι μόνο εκεί έχω. Δεν μου γάμιζα. Και έτσι βρωμιάριδες. Έλα παιδιά, κάντε το. Please, ρε. Δεν πέσα. Το γύφτο. Ρε φίλε, τελειώνεται ρε. Ωραία, αλλά τελειώνεται, κάντε το. Ναι, αυτό κάνουμε βλάκα. Τι πρέπει να με σκοτώνετε. Ναι. Και εγώ είμαι στο παιδί. Παπιτέκαμε. Πώς έγινε αυτό? Δεν ξέρω. Ρε, έριχνε κάτι γαμάτα μαλακά. Μπο. Άμα έχεις έτσι... Τι δεν μπορώ να πάρω το jet. Very. Δεν έχω ξαναπαίξει. Έλα, τελειώνεται βλακές, τελειώνεται, έλα. Αυτό ήτανε. Ναι, Γιατί. το glitch είναι έτοιμο. Μετά πάμε με έναν από τους δύο από εσάς. Άσε ρε hacker. Μου αρέσει. Έλα τώρα τι κάνουμε. Τι κάνουμε τώρα, παίζουμε πάλι. Κάνει τίποτα. Ναι, το ξέρω, κάνει downloading. Σκατά ίντερνετ, έλα, νομίζω μπήκα. Τώρα να πάει κάποιος άλλος απέναντι. Εγώ πάω. Είμαι εγώ. Οκ. Σε 20. Α, ναι, τσαντούλα. Ναι, το ξέρω το πιτσάκι, αλλά δεν μ' αρέσει. Μόνκι. Ωραία φίλοι, είναι τόσο σκάτα και δεν βλέπω τίποτα. Δεν είναι και αγάπη. Ο Θεό είναι εντάξει τώρα να σκοτώσει δύο φορές τον Billy. Όχι, Και να λοιπόν, σκοτώσω δύο φορές. ποιον εμένα ή τον Billy. Και τους δύο φορές να σκοτώσω δύο φορές. Οκ, έλα. Αν εσύ. Bro. Ωραία, τώρα τι άλλο κάνουμε. Άλλο ένα kill και μετά θα σκοτώνω δύο φορές.
Αλλά Ακμπάρ. Αλλά Ακμπάρ. Μπουμ. Ωραία τώρα. Έλα, κάτσε να πάρω το μπουκ μου. Δεν λέμε στο δρόμο. Ο slow motion. Κάτσε. Πλάκα έχει. Είναι τα καινούρια. Τι γίνεται. Έλα ρε βλάκα. Μη κάνετε βλακίες ρε. Δεν είναι αυτό το σκουλί. Δεν είναι μπας. Άλλη μία θέλει. Όχι, δεν θέλω. Φύγε βρωμιάρη. Φύγε από εδώ. Ήταν πολύ fail, κοιτούσες ευθεία και εγώ ήμουν πίσω σου και με σκότωσε. Έλα τώρα. Έλα τώρα τι κάνουμε. Οκ, τώρα. Κάτσε να τελειώσει, να πάρει και κουστάρε. Ούτε. Ωραία, εγώ βγαίνω και κάνω join στον τέτοιον, στον Billy. Billy, βάλε απ' online. Και δεν βγάλει το φλаг. Το έχω στείλει 4 φορές. Μου λέει τώρα Jim Bill και Crew Grease now is online. Άμα σας πω που με έκανε spawn στις φυλακές στο τέτοιο ρε. Στην έρημο. Τι φας. Μήπως δεν έχεις random location. Βασικά όχι, με βάλε σε ένα άλλο, πώς το λένε, σε ένα άλλη mission. Σε μια άλλη mission. Μισό παιδιά δεν με έχω μπει ακόμα γιατί έγινε μια βλακεία. Ματέο. Κουνιέται ρε. Κάτσε, τι εννοείς δεν κουνιέται, γιατί μπορείς να το κουνήσεις κιόλας. Φέρει εδώ ρε, Πετάει. κατέβα. Τι πετάει. Κατέβα. Τι γίνεται. Παιδιά περιμένετε. Δεν είναι και organization για την ακρίβεια. Έχω χάλια ίντερνετ. Ωραία, τώρα στείλτε μου. Στείλτε μου γρήγορα. Έλα. Οκ. Περίμενε δώκα. Ούτε εμένα μου. Δώκα το ελικόπτερο χρησιμοποιείται ξανά. Δεν μου έχει έρθει ακόμα το invite. Τώρα μου ήρθε. Need something, huh? One of your rides? Let me know. Ναι. I'll get back to it Δεν then. έχω τα όπλα. Πάντε στο χώμα, πάντε στο... Άλλασε. Οκ, κάνω join. Ελάτε πάρτε με. Μπήρε έρχομαι. Όχι, να έρθεις εσύ. Βασικά κάτσε, πώς να έρθω στη θάλασσα. Άλλασε είμαστε. Δεν έχει κάτι.
Να οδηγήσω. Πού είσαστε, περιμένετε. Χρειάζεται. Ναι. Για κάτσε, περίμενε. Είμαστε. Για ξανακοίτα. Τώρα Στείλε μου για organization. Μαμά. Είμαστε λίγο παρέα. Ελάτε πάρτε με. Η λίγο παρέα κάνει μπζζ μπζζ. Από Χαζάρι, εδώ και φίλε. πέρα θα μου φωνάζετε. Περιμένετε. Μπίλι. Πού είσαστε περίπου. Μπίλι, ακούς. Λοιπόν, εγώ της νοικοπαρέας είμαι ο BJ. Έτσι μου ήρθε τώρα. Ισχύει. Παιδιά, περιμένετε, έρχομαι. Δεν νομίζω. Ο Ζούτζι. Ο Τούτζι. Εγώ είμαι ο BJ. Ο Μπίλς είναι ο ZJ και εσύ είσαι Τέο. Ελάτε μια πάρτε με λίγο, ρε. Αυτός είναι ο CJ. Ελάτε λίγο πάρτε με. Ελάτε λίγο πάρτε Είναι με. μόνος σου. Ρε, πώς να έρθω. Βλάκα, δεν έχει τίποτα. Όντως. Πες μου έτσι όπως πάω, πού να πέσω. Βγάλε το καπνό, με το χείλ. Το βλέπω. Α, δεν έχω παιδί. Ποιος. Ο Πίτερ. Ω, καλά, είστε πάρα Παίρνε πολύ μπροστά, παίρνε μακριά. μπροστά ρε, παίρνε μπροστά. Απόρτο. Όχι χωρίς πλάκα, δεν το βλέπω. Απλά πήγαινε μπροστά. Να μου λες που να πηγαίνω. Παιδιά, εγώ πήρα και το Καλά χειρότερο πάω. ελικόπτερο, βασικά είναι το Ναι. πιο αργό. Το έχω. Μπίλι, Δεν καλά έχω πάω. χάιντρα. Δεν έχω χάιντρα. Από εδώ πας, Ναι, Τι από είναι εδώ πως πας. γίνεται. Από εδώ. Εγώ το βλέπω. Δεν το βλέπω σου λέω ρε. Εγώ βλέπω, ναι, ένα μεγάλο πλάγμα, καλά. Πράγμα με φώτα, ναι, πλοίο. Το βλέπω, είναι ακριβώς μπροστά μου και έχει Βλάκα, και εμένα ένα, μου έχει δείξει, σαν μια ξέρεις, κορφίτσα, πώς να σου το πω. Μπίλι, καλά πάω. Λακίες έλεγε ο Βλάκης σήμερα. Φάση, ωραίο. Ναι ρε, το βλέπω, άρεσε. Άμα είναι στα πέντε. Να προσγειωθώ με ελικόπτερο, με τι να προσγειωθώ, να προσγειώσω το ελικόπτερο ή να πέσω. Θα είναι πιο ωραίο να πέσω, κάτσε. Βλάκα δεν έχει τίποτα εκτός από απόλυτο νερό. Απόλυτο νερό, βλάκα. Έρχομαι, με βλέπετε. Βλάκα! Βλάκα! Περπατάει στο νερό αυτός. Παιδιά, πες να πέσω στο νερό, αλλά δεν ξέρω. Ναι, γιατί να... Κάτσε, γιατί αυτοκτόνησε αυτός ο πλάκας. Για να δω, έχουμε κάνει spawn. Να το! Σκοτά. Πάμε, φαίνομαι. Κι εγώ το βλέπω. Πριν έρθει Εγώ βλέπω